Ουδείς δύναται δυσί Κυρίης δουλεύει, Θεό και μαμονά. Αυτή είναι η ακατάλητη αρχή που πρέπει να διέπει τη ζωή, τη βιωτή, την πορεία, τις κινήσεις, τις διαχύσεις του πνεύματος του καθενός μας. Δεν μπορούμε να λατρεύουμε τον Θεό και ταυτόχρονα να είμαστε δούλοι και υποχείροι του κόσμου και των κοσμικών αγαθών και επιδιώξεων. Δεν μπορείς να είσαι μαθητής του Χριστού και να είσαι κυρίαρχος του κόσμου. Ας το βγάλουμε από το μυαλό μας. Ένας είναι ο δρόμος. Ή θα αγαπήσεις εξ ολοκλήρου τον Θεό, θα αφιερωθείς, θα αφοσιωθείς σε Αυτόν και ο Θεός θα ανταποκριθεί ολόκληρος σε σένα, ή θα αγαπήσεις τον κόσμο, οπότε η πορεία σου θα είναι πορεία προς τη φθορά και το θάνατο. Αυτή την πορεία προς τον Θεό και μόνον υπέδειξαν οι τόσοι και τόσοι και τόσοι, ολόκληρο εκείνο τον έφος των μαρτύρων και των Αγίων της Εκκλησίας. Δεν υπελόγησαν ούτε τους συγγενείς, πολύ δε περισσότερο τους γονείς, δεν υπελόγησαν την δόξα και την τιμή, τις υπολείψεις και τις γονικλησίες των ανθρώπων των ταπεινών, αλλά μόνο στη δόξα του ουρανού απέβλεπαν. Εμείς τι κάνουμε σήμερα? Αυτό είναι το καυτό ερώτημα. Αντί εξ ολοκλήρου να δοθούμε στον Θεό, εξ όλης ψυχής, εξ όλης διανοίας, εξ όλης ισχύως, εκ παντός πνεύματος, μοιράζουμε το 24ωρό μας ανάλογα με το όπως θέλει ο καθένας και λέμε Θεέ μου, σε αρκεί μια ώρα, και νομίζουμε ότι εκπληρώνουμε το καθήκον μας, και τις υπόλοιπες ώρες, τις 23, τις αφιερώνουμε στον κόσμο και τα αγαθά του, στην οικογένειά μας και στα παιδιά μας, στη γυναίκα και στους γνωστούς. Εμπέζουμε τους εαυτούς μας, κοροϊδευόμαστε αν νομίζουμε ότι εμείς έχουμε αφιερωθεί στον Θεό. Και όταν λέμε έχουμε αφιερωθεί στον Θεό, δεν εννοώ να εγκαταλείψουμε το σπίτι μας, να εγκαταλείψουμε την οικογένειά μας, να εγκαταλείψουμε τη δουλειά μας και να πάμε σε ένα μοναστήρι για να μονάσουμε. Όχι, εις δέρωτε. Πάνε στα μοναστήρια αυτοί που τους έχει δώσει ο Θεός τη χάρη για να αντέξουν. Αλλά και στον κόσμο μέσα δεν πάβει να είσαι δούλος, πλάσμα του πλάστου και δημιουργού και παντοκράτορος Θεού. Και μία σκέψη ακόμα. Είναι δύσκολο. Για μερικούς εκατόρθωτο. Για μένα ψευδαίσθηση. Το ότι ξέρεις, έχουν εγκιστρωθεί τα παιδιά στους γονείς, οι γονείς στους γονείς, και με την ιδέα αυτή απομακρύνονται από τον δρόμο του Θεού. Δεν μπορείς σύμφωνα με την χριστιανική αντίληψη να είσαι αγκιστρωμένος στον κόσμο ή στους δικούς σου και ταυτόχρονα να λες ότι είσαι δούλος Θεού. Ας το διώξουμε από μέσα μας. Ένας είναι ο δρόμος. Ή αγαπάς τον ουρανό και δουλεύεις για τον ουρανό, ή αγαπάς τον κόσμο και πας για την κόλαση. Ενδιάμεση οδός δεν υπάρχει. Ασπρόμαυρη φωτογραφία στη ζωή δεν χωράει. Πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Και πολύ περισσότερο ηχούν τα λόγια αυτά για το γεγονός το σημερινό. Και πολύ παρακαλώ να το λάβουν σοβαρά υπόψη. Όχι μόνο σήμερα, και στη ζωή τη μετέπειτα. Όταν εγώ έλεγα ναι, είναι γονείς σας, να τους σέβεστε, και πολύ περισσότερο όταν παρουσιαστεί ανάγκη να τους συμπαρασταθείτε, ήξερα τι έλεγα.
Και φτάσανε στο σημείο αυτό σήμερα να πονάνε αντί να χαίρονται. Γιατί έκαναν κινήσεις οι γονείς που απέβησαν μοιραίες για την τελετή του γάμου. Αυτό ισχύει για τον κάθε ένα και για την οικογένεια του καθενός. Ο φιλόν πατέρα, η μητέρα, υπέρευε ουκέσιμο άξιος. Πάνω απ' όλα είναι ο Θεός. Πάνω απ' όλα ο ουρανός. Ο ουρανός που λιέται και αγοράζεται, όχι ο κόσμος. Ούτε ο πατέρας ή η μητέρα, μια μέρα θα πεθάνουν. Αλλά ο Θεός είναι και παραμένει και θα παραμένει η ύπαρξη των δικών μας υπάρξεων. Αγαπητοί μου, δεν ήθελα να θίξω το θέμα. Γιατί μπορεί η πρόθεση να είναι αγνή, η ψυχή του άλλου να είναι αδύνατη και να κλονιστεί. Όμως, επειδή έμαθα στη ζωή μου να λέω αλήθειες, έπρεπε να την πω και αυτή την αλήθεια. Αφήστε τους γονείς να ζουν στον κόσμο τους και μην γκρεμίσετε την ευτυχία τη δικιά σας. Θα κλάψετε μοιραία και πολύ ανεπανόρθωτα πολλές φορές. Βάστε το σοβαρά στο μυαλό. Αν όταν έχουν την ανάγκη να πάτε και χωρίς την εντολή τη δική μου να πάτε και θα σας πω μπράβο. Αυτό δείχνει ότι τιμάτε τους γονείς. Αλλά όταν οι γονείς αποτελούν εμπόδιο για την ευφροσύνη τη δική σας, για την αποκατάσταση την πνευματική τη δική σας, όχι κύριε, τέτοιους γονείς τους απαρνώμε.